Έχουμε Γολγοθά. Αλλά άμα επικρατήσει το όχι, είναι τέλεια καταστροφή. Είναι πάει σωτηρία. Έτσι πιστεύω. Έχουμε περάσει πολλά. Αυτό είναι το χειρότερο. Βλέπετε τι γίνεται. Πέθανε στο ATM απ' έξω ένας συνταξιούχος, δεν πρόλαβε να πάρει. Και δεν τον βοήθησε κανένας, μπορεί να σωνότανε. Για να μην χάσει τη σειρά του. Και σήμερα στα ATM απ' έξω. Τι κατάσταση. Οι Έλληνες θα ψηφίσουν μισή-μισή θα είναι αύριο. Το δημοψήφισμα θα είναι 50-50. Ο λόγος είναι ότι είναι τόσο διχαστικό το ερώτημα που δεν υπάρχει περίπτωση να πάρει. Υπάρχει τώρα πόλωση μεγάλη στον κόσμο. Οι μισοί λένε ναι και άλλοι μισοί όχι. Δεν πάση περιπτώσει, καταρχήν θα ψηφίσω. ΣΥΡΙΖΑ θα ψηφίσω, όχι για κανένα άλλο λόγο, γιατί όλοι οι άλλοι το συνεθήλευμα δεν έχουν να προσφέρουν τίποτα και χειρότερο, απλά μας έφεραν σε μια κατάσταση που προσπαθεί ο ΣΥΡΙΖΑ να τα βγάλει πέρα. Άρα όποιος τρομάζει τώρα σπάσε. Όχι. Όχι στην έξοδο από την Ελλάδα. Αυτό είναι ωραίο πόντος. Το ναι είναι έξοδος από την Ελλάδα. Καλημέρα. Το πρώτο ευρώ θα του φορολογηθείτε με το ναι σας. Όχι έξοδο από την Ελλάδα με το ναι. Καλημέρα. Έχω ένα νέο να σου πω. Πήγε ο Σόιμπλε στην Μύκονο.